φύγει γιατί είναι από νωρίς που ξεκινήσει και είναι κουρασμένοι. Θέλω να σας καλησπερίσω, να σας ευχαριστήσω που ήρθατε σήμερα εδώ. Ήθιστε να γίνεται μια τέτοια συγκέντρωση με την αρχή της κάθε δημοτικής παράταξης, κάθε δημοτικής αρχής. Εγώ δεν το έκανα αυτό σήμερα για αυτόν τον λόγο. Δεν το έκανα από εθιμοτυπικής άποψης. Αυτό το πράγμα, το να κάνουμε αυτή τη συνάντηση και να συζητήσουμε. Λυπάμαι που δεν βλέπω να είναι όλοι εδώ, γιατί βλέπω αρκετούς εργαζόμενους που λείπουν. Όπως επίσης δεν κατάλαβα γιατί κάτσετε όλοι πίσω, αν σας έχει πει κανείς ότι δαγκώνω, σας λέει ψέματα. Κάποιοι είναι και στις υπηρεσίες. Δεν έχουμε λεφτά που πάρει το Εχθές θα είδατε να ξεκινήσουμε αυτούς που βλέπετε εδώ αριστερά μου και δεξιά μου τους ανθρώπους δημοτικούς συμβούλους. Χθες θα είδατε, γιατί όλοι έχετε την αγωνία εργαζόμενη και μην πείτε ψέματα ότι δεν έχετε. Ποιοι είναι οι αντιδήμαρχοι με τους οποίους θα συνεργάζεστε? Είναι οι 6 αντιδήμαρχοι που ορίστηκαν με χθεσινή απόφαση, οι οποίοι έχουν και 6 αναπληρωτές αντιδημάρχους για πρώτη φορά στο Δήμο Σαρονικού. Έχουμε και 6 ακόμα δημοτικούς συμβούλους που αναπληρώνουν τους αντιδημάρχους σε περίπτωση απουσίας τους ή κολλήματός τους. Επίσης, είναι εδώ σήμερα η πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, η κυρία Μέρη Κόλια, η πρόεδρος των τοπικών, ο κύριος Γιάννης Οκίτσος από τον Κουβαρά, ο κύριος Μάκης ο Κολαξής, σας λέω με τη σειρά που σας βλέπω που κάθεστε, από τα Καλύβια, και ο κύριος Νάσος ο Παπουτσής από την Παλαιά Κόκκια, επίσης και η τοπική σύμβουλος κυρία Πουλαμάτση από τα Καλύβια. Τους αντιδημάρχους γνωρίζετε, φαντάζομαι. Δεν θέλετε να σας πω, κυρία Κόκκια, δεν θέλετε φαντάζομαι να σας πω τα ονόματά τους, βέβαια. Επειδή και κάποιοι είναι πρώτη φορά δημοτικοί σύμβουλοι στο Σαρονικό, θα ξεκινήσω και να πω, είναι ο κύριος Ηλίας ο Κουκουβάλας από την Παλαιά Κόκκια και τις δημοτικές ενότητες από τις οποίες προέρχονται. Είναι ο κύριος Σταμάτης ο Γκίνης από τον Κουβαρά. Είναι ο κύριος, τους αναφέρω όλους μιας και ξεκίνησα να τους πω. Είναι ο κύριος Σάββας ο Κέραβης από την Ανάβησο. Είναι η κυρία Παπασταμέλου Κούμαν Κατερίνα από τη Σαρονίδα. Είναι ο κύριος Μιχάλης ο Αδάμης από εδώ από τα Καλύβια και ο κύριος Δημητρίος Σπύρος επίσης από τα Καλύβια. Αυτό το από πού, από ποια δημοτική ενότητα είναι ο καθένας, ίσως σήμερα να είναι η πρώτη και τελευταία φορά που το ακούτε. Ίσως να είναι η πρώτη και τελευταία φορά που το ακούτε, γιατί είχα δεσμευτεί προεκλογικά και το έκανα πράξη και τώρα μετεκλογικά, δεν θα υπάρχει τοπικός αντιδήμαρχος. Και δεν θα υπάρχει τοπικός αντιδήμαρχος, διότι το πρώτο στοίχημα που έχουμε ως νέα δημοτική αρχή να κερδίσουμε είναι να δημιουργήσουμε και στην πράξη, εκτός από τους τύπους και από τα χαρτιά, το Δήμο Σαρονικού. Ο Δήμος Σαρονικού είναι ένας, είναι ενιαίος, είναι αδιέρετος. Έτσι πρέπει να το βλέπουμε όλοι μας. Έτσι τον βλέπω εγώ, έτσι τον βλέπουν οι συνεργάτες μου, οι ερετοί, έτσι πρέπει να το βλέπετε και εσείς οι εργαζόμενοι. Και αυτό πρέπει να φέρει ως αποτέλεσμα την ίση μεταχείριση όλων των κατοίκων του Δήμου. Παρατηρήθηκε, μου πείτε ήταν τα πρώτα χρόνια και κάναμε κάποια βήματα δοκιμαστικά όλοι μας. Παρατηρήθηκε στο διάστημα αυτό που πέρασε, 3,5-7 χρόνια, σκάρτα 4 δεν ήταν, το φαινόμενο του να υπάρχουν περιοχές πρώτης, δεύτερης, τρίτης, τέταρτης και πέμπτης κατηγορίας. 5 κατηγορίες όσες είναι και οι δημοτικές ενότητες. Σε κάθε δημοτική ενότητα λειτουργούσε κάτι εντελώς διαφορετικό από την άλλη. Θεωρώ ότι ένας από τους λόγους που συνετέλεσαν ήταν ότι υπήρχε ο θεσμός του τοπικού αντιδημάρχου, οπότε δεν υπήρχε μια ενιαία διοίκηση και μια ενιαία γραμμή για το Δήμο Σαρονικού. Λίγος πολύ γνωριζόμαστε. Με κάποιους γνωρίζομαι περισσότερα χρόνια, διότι ήμουν και δημοτικός σύμβουλος και αντιδήμαρχος στα Καλύβια πριν τον Καλλικράτη. Με τους υπόλοιπους εργαζόμενους γνωριζόμαστε τα τελευταία 7 χρόνια του Καλλικρατικού Δήμου Σαρονικού. Δεν θέλω να αυτοσυστηθώ, διότι νομίζω ότι γνωριζόμαστε αρκετά καλά. Αυτό όμως που θέλω να πω, κάτι το οποίο το έχω δείξει σε αυτούς που με ξέρουν καλύτερα, είναι ότι θα είμαι αρρωγός και συμπαραστάτης των εργαζομένων. Αρρωγός και συμπαραστάτης δικό σας. Σε ό,τι είναι αυτό που μπορεί να έρχεται και να σας φύγει. Είτε αυτό είναι μια απόφαση της κυβέρνησης για αξιολογήσεις, παύλα απολύσεις, που ξέρετε πολύ καλά ότι σαν Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίσαμε να μην μετέχουμε στην αξιολόγηση για αυτούς τους λόγους,
είτε είναι περικοπές μισθών, είτε είναι ό,τι άλλο το οποίο θίγει τα δικά σας συμφέροντα. Το οποίο θίγει το δικαίωμά σας ουσιαστικά συνεργασία, που πλέον έχει γίνει πολυτέλεια και κακώς έχει γίνει πολυτέλεια. Ξέρετε όμως πάρα πολύ καλά ότι σε σχέση με το τι ισχύει έξω στην αγορά εργασίας, στο σπίτι του καθενός μας ουσιαστικά, πλέον είναι πολυτέλεια το να έχουμε δουλειά. Δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω αυτό, λυπάμαι που βρισκόμαστε αρκετές, αλλά είναι πολυτέλεια. Εγώ έχω πολύ συγκεκριμένες απαιτήσεις. Δεν μ' αρέσει να χαϊδεύω πια και να προσπαθώ να ακούγομαι ευχάριστος και μπορεί να δείτε κάτι άλλο. Εμένα μου αρέσει ό,τι θέλω να το λέω ευθέως, να κοιταζόμαστε στα μάτια, να μπορούμε να συνεννοούμαστε, να μιλάμε σε προσωπικό επίπεδο ένας με τον άλλον. Τόσα χρόνια που έχω ασχοληθεί με την τοπική αυτοδιοίκηση, δεν έχω ανταλλάξει ποτέ ούτε με συναδέλφους ούτε με εργαζόμενους χαρτιά. Εμένα τα χαρτιά δεν μου αρέσουν. Το να μην μου αρέσει ο Χ, επειδή έχω ένα πρόβλημα μαζί του, να ξεκινάμε τις αναφορές και τα χαρτιά και τα φιρμάνια. Εμένα μου αρέσει να καθόμαστε σε ένα τραπέζι σαν άνθρωποι, να συνεννοούμαστε και να φτάνουμε σε ένα αποτέλεσμα. Πολλές φορές κάνοντας ένα βήμα πίσω ένας και ένα βήμα πίσω άλλος. Εγώ αυτά που θα ζητήσω θεωρώ ότι είναι απλά, θεωρώ ότι είναι αυτονόητα. Θέλω ένα λίγο διαφορετικό πρόσωπο του Δήμου. Και θέλω ένα λίγο διαφορετικό πρόσωπο του Δήμου, αφού πρώτα απ' όλα υπάρξει ένα διαφορετικό πρόσωπο της διοίκησης προς τους εργαζόμενους και σας δώσουμε αυτά τα εργαλεία, τα εφόδια που χρειάζεστε για να φτάσουμε στα αποτελέσματα που θέλουμε. Δεν περιμένω από κανένα να κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες. Ο καθένας θα προσφέρει στο μέτρο των ανθρωπίνων δυνατοτήτων. Όμως υπάρχουν και κάποια αυτονόητα πράγματα που θεωρώ ότι δεν πρέπει να τα βάζουμε στο τραπέζι και να τα συζητάμε. Ήρθαμε ήδη σε επαφή